Μπαμ και κάτω. Δηλαδή τελείως κάτω. Πιο κάτω δεν γίνεται. Και τώρα πώς θα τους το πούμε? Έλα μου ντε. Η Ακαδημία Ελληνικής Παιδείας παρουσιάζει τη θεατρική παράσταση «Μπαμ και κάτω και καλά ξεμπερδέματα». Μια κωμωδία με αστήρευτο γέλιο σε διασκευή και σκηνοθεσία Θεόδωρου Πετρόπουλου. Δύο αστυνομικοί αντιμετωπίζουν μια προσδόκητη πρόκληση. Είναι παραμονή Χριστουγέννων. Αυτό το πραγματάκι έχουμε να κάνουμε και μετά θα είμαστε αραχτοί για 2 ολόκληρες μέρες. Φαντάσου, θα ξυπνάμε ό,τι ώρα θέλουμε, με τα μπράντι μας, με τα ωραία μας, τη γαλοπούλα στο φούρνο. Δήμο, δεν μπόρεσα να βρω γαλοπούλα. Γιατί? Δεν βρήκα, είχαν τελειώσει. Και τι πήρες? Λουκάνικα Φραγκφούρτης. Μια ιστορία γεμάτη γέλιο με τα δακρύων. 19 Μαΐου και 2 Ιουνίου στις 6. 1η Ιουνίου στις 8. Στο Ελληνικό Πολιτιστικό Κέντρο. 3709 Crescent Street, Αστόρια. Πληροφορίες κρατήσεις στο 917 603 4437 ή στο timaret.com.